Δεν ενημερώθηκε πάλι την Παρασκευή που μας κλείσατε, έτσι, για το πόσα κρούσματα έχει. Το Σαββάτο ενημερώθηκε. Δηλαδή υπάρχει μια μέρα καθυστερημένη ενημέρωση. Και είπατε για 30 κρούσματα και πάνω. Και ο Δονομίνη, Αφρικάνοι το τέλος. Και που μεροβγαίνουν με τους άλλους χιλιάδες για εργασία να πάνε, δεν υπάρχει περιπτή, γίνεται. Για να να μας απαντήσει κάποιος από τον ΕΟΔΗ, φαίνονται μηδενικά κρούσματα κανονικής γρίπης. Κανονικής, το τελευταίο διάστημα. Περίμενε. Φαίνονται μηδενικά κρούσματα κανονικής γρίπης. Να τα ακούσουν όλοι εδώ. Λοιπόν, να μας απαντήσει ο ΕΟΔΗ, και επειδή καταγράφουν τα κανάλια και θα πούνε για τις μάσκες, να ακούσουν ότι ξέρετε ότι η μάσκα είναι ιατρική πράξη και δεν μπορείτε να την επιβάλλετε, και επικαλούμε τη σύμβαση του ΟΠΙΕΔΟ. Και επειδή δεν μ' αρέσει να λέω λόγια, τώρα θα δεις, γιατί το βράδυ αυτό θα παίξετε. Άρθρο 28 παράγραφος 1. Οι γενικά παραδεχόμενοι κανόνες του διεθνούς δικαίου, καθώς και οι διεθνείς συμβάσεις, από την επικύρωσή τους με νόμο και τη θέση τους σε ισχύ σύμφωνα με τους όρους της κάθε μιας, αποτελούν αναπόσπαστο μέρος του ελληνικού εσωτερικού δικαίου και υπερισχύουν από κάθε άλλης αντίθετης διάταξης νόμου. Με το νόμο 26-19 του 1998 η Ελληνική Βουλή κύρωσε τη σύμβαση του Οβιέδο, η οποία στην τρίτη της σελίδα λέει ότι δεν μπορείς να επιβάλλεις ιατρική πράξη σε άνθρωπο εάν δεν πάρεις τη συνένεσή του. Αυτό το παίξετε στα κανάλια. Και πάμε τώρα στον ΕΟΔΗ να μας δώσει απάντηση. Βλέπω στα στατιστικά που δίνει αναβδομάδα μηδενικά κρούσματα και νοσηλεύσεις σε ΜΕΘ και σε κρεβάτια κανονικής γρίπης. Πού εκεί έχουν γίνει αυτοί? Ενώ άμα πάω πριν το Φεβρουάριο του 20 βγάζει νούμερα. Πού είναι, να μας απαντήσει γι' αυτό. Φαίνεται από είναι νοσοκομιακές λοιμώξεις που υπάρχουν. Καταγράφονται όλοι COVID-19, να μας απαντήσει ο ίδιος. Όποιος μπει στον ΕΟΔΗ, να μας απαντήσει ο ίδιος ο ΕΟΔΗ τι γίνανε τα κρούσματα γρίπης που είχαμε μέχρι τώρα πριν τον COVID-19 και είναι μηδέν. Νοσηλεύονται στον Άρη. Πού? Από προσωπική μου εμπειρία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Sorry που σε διακόπτω. Και θέλω όμως τα κανάλια να παίξουμε τη δήλωσή μου για το ελληνικό σύνταγμα. Σας ευχαριστώ πολύ. Παιδιά, από προσωπική μου εμπειρία, ο πατέρας μου νοσηλεύτηκε στο Ιπποκράτιο Θεσσαλονίκης. Είναι η δεύτερη νεκροψία στην Ελλάδα με εισαγγελική παρέμβαση, με 8 τεστ αρνητικά, και ο φάκελός του δείχνει ότι το διασωλήνωσαν ως COVID-19. Και το γράψαν ότι έφυγε από COVID-19. Ενώ και η νεκροψία έδειξε ότι είχε μια απλή γρίπη. Έχω την νεκροψία στα χέρια μου από το ΑΧΕΠΑ. Λοιπόν, παίζουν πολύ περίεργα παιχνίδια. Δεν είναι, όλο αυτό μπορεί να υπάρχει COVID, αλλά τα φουσκώνουν πάρα πολύ μέσα στα ίδια τα νοσοκομεία. Και το έζησα εγώ με τον πατέρα το δικό μου, 66 χρονών, μου το θάψανε. Στα νοσοκομεία, 8 τεστ αρνητικά. Ιατροδικαστική εξέταση αρνητική. Και το πόρισμα COVID. Ναι, δεν τους βολεύει. Γιατί να τα δείχνουν οι κάμερες? Λοιπόν, όχι στον αφανισμό των Ελλήνων! Όχι! Όχι στη λαθρομετανάστευση! Όχι! Ζήτω η Μακεδονία! Ζήτω! Ζήτω η Ορθοδοξία! Ζήτω! Ζούμε καταστάσεις τραγικές.
Ζούμε αρχές γεγονότων. Αυτό δεν θα το αφήσουν να περάσει έτσι. Είναι οι αρχές οδύνων. Όταν ο Κολοκοτρώνης πολεμήσε, είπε υπερπίστος πατρίδος και οικογενείας. Το τρίπτυχο αυτό θα το αφανίσουνε. Τώρα λένε, σήμερα διάβασα, ότι λέει μετά το καλοκαίρι θα μας έχουν έγκλειστους για το περιβάλλον. Για το περιβάλλον. Άκουσον. Γι' αυτό ελευθερία, προσωπική μου άποψη, όπως είπε ο προλαλής σας, ελευθερία με μάσκα δεν πάει. Δεν πάει. Είμαι αρνητής για την Ελλάδα μου, για την Ορθοδοξία μου, για τα παιδιά μου, για τη ζωή των Ελλήνων. Ήρθαμε από το κέντρο, εδώ μια ομάδα να συμπαρασταθούμε. Όπου μπορούμε. Σήμερα θα πραγματοποιήσουμε συγκέντρωση στο Λευκό Πύργο 4 η ώρα. Όπου το καλεί το καθήκον να είμαστε παρόντες. Από εδώ και πέρα θα πολεμάμε για την ελευθερία μας, για την πατρίδα μας, για την Ορθοδοξία μας. Γι' αυτό φωνάζω, ζήτω η ελευθερία! Αδέρφια, πάρτε το απόφαση να συνεχίσουμε τον αγώνα μας. Προσέξτε λιγάκι για τα εμβόλια. Είμαι αρνητής, δεν θέλουμε εμβόλια. Γιατί? Θα σεβαστώ και αυτούς που θα κάνουν τα εμβόλια. Να μην πάρετε πιστοποιητικά εμβολιασμού. Γιατί θα διαιρεθεί ο κόσμος. Η μάνα με το παιδί, η γυναίκα με τον άντρα, θα υπάρχουν προβλήματα. Θα είναι τα προνόμια των εμβολιαστέντων και οι υπόλοιποι θα είμαστε οι περιθωριακοί. Αυτό προσέξτε μονάχα. Ζήτω Κύριος ο Θεός μας! Ζήτω η Μακεδονία μας! Ζήτω η Ελλάδα μας! Να είστε καλά, παιδιά! Κύριε Γιώργο, ο κύριος που μιλούσε και η κυρία προηγουμένως τα λένε πολύ ωραία. Να μας πούνε ποιοι είναι, από πού είναι και τι ακριβώς θέλουν εδώ. Γιατί όλος ο κόσμος εδώ μαζεύτηκε για να διαμαρτυρηθεί για τον Εύωσμο και το Κορδελιό. Μαζεύτηκαν γιατί δεν έχουν ελευθερία. Μαζεύτηκαν γιατί οι επιχειρήσεις είναι κλειστές και πεινάνε οι Ευωσμίτες και οι Κορδελιώτες. Να μας πούνε ποιοι είναι, τι είναι και γιατί ήρθαν εδώ. Ό,τι και να είναι, αυτό δεν γίνεται. Αυτό λέω, ποιοι είναι όμως, ποιοι είναι όμως. Να έρθουν κι αυτοί, να έρθουν. Να έρθουν ανθρωπέ μου, να έρθουν. Γιατί όλη η Ελλάδα έχει Δεν θέλω να μιλήσω, εγώ θέλω να ρωτήσω ποιοι είναι. Δεν έχει σημασία ποιοι είναι. Δεν έχει σημασία, εδώ πεινάνε μια χώρα. Θέλετε πορεία! Εάν θέλετε να κάνουμε πορεία ή όχι, σήμερα λέω να το ψηφίσουμε, γιατί υπάρχει και η άλλη πορεία. Όποιος θέλει να κάνουμε πορεία, ας σηκώσει το χέρι του. Κάποιος άλλος να τοποθετηθεί, να κάνει πρόταση. Δεν έχει σημασία από πού είναι ο καθένας. Έχουμε ένα ζήτημα πανελλήνιο. Εγώ προέρχομαι από το κέντρο της Θεσσαλονίκης. Βρίσκομαι εδώ γιατί το πρόβλημα επεκτείνεται σε όλη την Ελλάδα. Αν δεν ενωθούμε, θα έχουμε πρόβλημα σε κάθε περιοχή. Όπως με κάθε πρόβλημα εδώ και 10 χρόνια. Κρίση, μακεδονικό, Αιγαίο και λαθρομετανάστευση και τώρα το χειρότερο απ' όλα, εγκλεισμός, αντιδημοκρατικές διαδικασίες σε όλο τον κόσμο, σε όλη την Ευρώπη, στην Ελλάδα, στην πόλη μας. Όλοι μαζί. Εθνικός ύμνος και ακολουθεί πορεία. Έχει κάποιος άλλος να πει κάτι?
Ένα λεπτό κύριε Σάκη. Καλημέρα, εγώ ονομάζομαι Κούλης Κωνσταντινίδης, έρχομαι από την Τούμπα της Θεσσαλονίκης, όπως ήρθα και την προηγούμενη εβδομάδα εδώ, για να πω και να διαδηλώσω σε αυτό το παράλογο πράγμα που γίνεται στον Εύωσμο. Εγώ προσωπικά δουλεύω courier, μπαίνω στον Εύωσμο και στο Κορδελιό 15 φορές τη μέρα κάθε μέρα και λένε